καλό θα είναι να απολαύσει τις στιγμές που βλέπουν όλοι. Όλα έτοιμα λοιπόν για το πρώτο τζάμπολ. Η πρώτη κατοχή θα είναι στα χέρια του Παναθηναϊκού από ένα από τα πρόσωπα της ημέρας, την Ανανίκη Σταμολάβρου, που τίθεται αντιμέτωπη με την πρώην της ομάδα για πρώτη φορά. Jones, όλο τον δρόμο προς το καλάθι της ισορροπίας, θα ανοίξει λογαριασμό στο παιχνίδι και Σταμολάβρου. Reigns, Σβίρκοβιτς έχει συμπλέξει στην Νικολοπούλου, στην γωνία για την Σταμολάβρου, τις 45 μοίρες θα πάρει το τρίποντο και θα ευστοχίσει η Ανανίκη Σταμολάβρου. Θα κάνει και έναν έβα προς τον κόσμο μετά το τρίποντο. 5-0 από τον Παναθηναϊκό που έχει μπει φορτσάτος στην Εκκινάκη. Πήρε το σκριν από την Βίτολα, Νικολοπούλου στην γωνία, η Σπυριδοπούλου θα πάρει το τρίποντο, θα αστοχίσει και πάλι το rebound από την Reigns. Παναθηναϊκός όπως είπατε προσπαθεί να τρέξει. Jones θα πάρει το σκριν από την Reigns, όλο τον δρόμο προς το καλάθι από τον αριστερή πλευρά. 7-0 για τον Παναθηναϊκό. Φουριώτες οι πράσινες. Προϋποθέσεις ευνηδιασμού για τον Ολυμπιακό, το Eurostep. Θα αστοχίσει να κερδίσει περισσότερο και δικαίωμα για ευνηδιασμό για τον Παναθηναϊκό με την Σταμολάβρου. Το δεξί διάδρομο θα αλλάξει και την πορεία, θα περάσει με κάτω από το καλάθι. 15 για τον Παναθηναϊκό και time out από Williams. Καλή έμεινα από τον Παυλοπούλου και θα κάνει στο τρίποντο στην γωνία με την Σπυριδοπούλου, θα ευστοχίσει. Κλείστηκε αυτή, βρήκε πάσα στην Reigns, Σταμολάβρου και πάλι Reigns. Προσποιήθηκε. Τελειώνει και ο χρόνος εκτός των οποίων θα ευστοχίσει. Θετικό rebound όμως. Θα πετύχει το καλάθι η Αμερικανίδα, πεισματάρα σε αυτή την φάση. 12-10 για το τριφύλι. Jones, Παυλοπούλου. Έχει πάνω του στην Williams. Θα πάρει το σκριν από την Reigns. Jones. Εκτός ισορροπίας στο σουτ, θα ευστοχίσει και σε αυτό η Αμερικανίδα. Ήταν σε κλίση, για όλα είναι ικανή η Justin Jones. 14-10. Και την ευκαιρία να διευρύνει ακόμα περισσότερο το προβάδισμά του. Αλεξανδρή. 6 δευτερόλεπτα ακόμα. Αλεξανδρή βρήκε τον ανοιχτή διάβαση για την Reigns. Προσποιήθηκε, πήρε το εκτός ισορροπίας σουτ. Καλάθι από την Reigns με την βοήθεια του ταμπλό. 16-10. Παναθηναϊκός στο συν 6 στο τέλος της πρώτης πέτου. Από το επιστόν βολών θα αστοχίσει. Rebound από την Χριστινάκη. Σπυριδοπούλου θα πάρει το τρίποντο. Θα ευστοχίσει. Βίτολα για την Νικολοπούλου. Williams φύγει από τα screen. Βίτολα θα πάρει το shoot. Είναι τρίποντο και θα ευστοχίσει. 18. Να περάσει και εκείνος και πάλι μπροστά. Παυλοπούλου. Πήρε το σκηνό από την Σβίρκοβιτς και πάλι στην Κροάτισσα θα πάρει το τρίποντο η Σβίρκοβιτς και θα ευστοχίσει. 21-18. Για την Χριστινάκη, έχει στην πράξη στην Θεοδωρό Μανολάκη. Θα γυρίσει στην αδύναμη πλευρά για την Νικολοπούλου. Το τρίποντο θα ευστοχίσει και πρώτο πεβάδισμα για τον Ολυμπιακό. Williams. Ενώ γίνονται μάχες στην ρακέτα ανάμεσα στην Βίτολα και την Χεριστανίδου. Χριστινάκη θα πάρει τον αριστερό διάδρομο, εκτός της οποίας το σουτ θα ευστοχίσει. 21-24. Χεριστανίδου, Σταμολάβρου, προσποιήθηκε, έχει πάνω στην Νικολοπούλου. Έχει μισμάτς τώρα με την Χεριστανίδου και την Νικολοπούλου. Θα δούμε αν θα εκμεταλλευτεί το δικό της όμως. Με την Βίτολα την έπαιξε στα πόδια, στην γωνία για την Παυλοπούλου. Θεόδωρο Μανολάκη έμεινε, μαρκάρει στην πήρε το τρίποντο και ευστόχησε η δέσποινα Θεόδωρο Μανολάκη. 24-24.
Γι' αυτό ακριβώς την έβαλε η Ελένη Καπογιάννη στο παρκέ. Jones. Πολύ ωραία η προσφύγηση πάνω στην Δίελα. Τρομερό καλάθι από την Αμερικανίδα. Εστεσμένα time out από τον τέχνικο του Ολυμπιακού. 27-30. Jones υπενθυμίζουμε ότι έχει δύο φάουλ. Συναντήλει τώρα για την Νικολοπούλου που θα πάρει το τρίποντο και θα ευστοχίσει. 27-36. Για δύο ήταν, τελικά πατούσε την γραμμή. 27-35. Για πρώτη φορά ο Ολυμπιακός όμως θα πάει στο συν 8. Σταμολάβρου για την Reigns. Πολύ ωραία συνεργασία ανάμεσα στις δύο πράσινες. 29-35. Χριστινάκη έχει πάνω της την Jones με την Williams. Βίτολα πήρε τον δρόμο προς το καλάθι, το πέτυχε κιόλας. 32-39. Κακή εδώ η άμυνα της Reigns. Jones. Πολύ ωραία πάσα για την Reigns. Πολύ ωραία συνεργασία ανάμεσα στις δύο Αμερικανίδες. Δεύτερη συνεργασία που βγάζει ο Παναθηναϊκός σε αυτή την τρίτη περίοδο. Επιθετικό ριμπάουντ από την Reigns. Θα πετύχει το καλάθι η Αμερικανίδα. Αττικός Ολυμπιακός σε αυτή την επίθεση και στην προηγούμενη. Νέο επιθετικό φάουλ. Όχι. Όχι, δεν δόθηκε τίποτα. Και τρίποντο της Χριστινάκη. 38-43. Σβίτκοβιτς. Αλεξανδρή. Όλο τον δρόμο στο καλάθι εκτός της ισορροπίας στο σουτ. Θα πετύχει αυτή τη φορά το καλάθι. 40. Κολοπούλου έχει την μπάλα. Θα δώσει για την Μόρισον. Τρομερή τάπα από την Jasmine Jones. Αναμέτρησης. Ενώ ετοιμάζει τον Παυλοπούλου να περάσει και πάλι Jones. Σταμολάβρου βγήκε από τα screen. Στη γωνία για την Σβίτκοβιτς θα πάρει το τρίποντο. Θα πετύχει επιτέλους το καλάθι. 44-46. 0-2 για τον Ολυμπιακό και αμέσως time out από τον τεχνικό του Ολυμπιακού, τον Θάνο Νίκλα. Jones. Εκτός της ισορροπίας θα πάρει το σουτ, θα ευστοχίσει. Όλα 46 και το παιχνίδι ξεκινάει από την αρχή. Έχουμε μπροστά μας 5 δραματικά λεπτά για να δούμε ποιος θα... Τώρα είναι με 5. Σταμολάβρου, την κολλά του Jones. Έχει πάνω στην ουρία, θα πάρει το σουτ από την γωνία, είναι τρίποντο. Μπροστά ο Παναθηναϊκός με 49-48. Νικολοπούλου, Μόρισον με την Τσβίτκοβιτς. Προσπάθησε να κλέβει Jones, Williams θα απαντήσει με τον ίδιο τρόπο κιόλας. Προσπάθησε άρα λίγο να κλέψει εδώ η Παυλοπούλου. Μόρισον έχει πάνω την Τσβίτκοβιτς. Double team με την Reigns. Πολύ καλή άμυνα τον Παναθηναϊκό. Έχει προϋποθέσεις ευθυνδιασμού για να δούμε τι θα διτάει η Παυλοπούλου. Θα δώσει την μπάλα για την Reigns. Το καλάθι από την Αμερικανίδα. 51-51. Δευτερεύον ευθυνδιασμός εδώ για τον Παυλοπούλου. Κρίσιμη εδώ η κατοχή για τον Παναθηναϊκό. Σταμολάβρου βγήκε με τα σκριν, θα πάρει το στόχο από τις 45 μοίρες. Θα ευστοχίσει αν ανήκει Σταμολάβρου και θα το πανηγυρίσει κιόλας. Προβάδισμα για τον Παναθηναϊκό. Χριστινάκη, Νικολοπούλου, έχει πάνω στην Σταμολάβρου. 7 δευτερόλεπτα ακόμα. Εκτός της ισορροπίας το σουτ. Θα ευστοχίσει η Νικολοπούλου. Μπροστά ο Ολυμπιακός. Θα μείνει επίθεση και για τον Ολυμπιακό φυσικά. Jones έχει πάνω της την Δίελα. Από την αλλαγή βρέθηκε πάνω της η Μόρισον. Πέρασε. Θα πετύχει το καλάθι η Jasmine Jones. Time out. Όλο το δρόμο προς το καλάθι. Εκτός της ισορροπίας το σουτ θα αστοχίσει η Μόρισον, άστοχη και αυτή. Για να δούμε τι έχουν δώσει οι διαιτητές. Τελείωσε το παιχνίδι, τελείωσε η επίθεση για τον Ολυμπιακό. Η μπάλα δεν εκκούμπησε στην Στεφάνη. Επαναφορά με την Σταμολάβρου. Η μπάλα για της Jones. Τέλος της αναμέτρησης. Τεράστια νίκη για τον Παναθηναϊκό που πανηγυρίζεται δεόντως από τα κορίτσια και από τον πάγκο του Τριφυλιού. Παναθηναϊκός που με το καλάθι της Jasmine Jones κατάφερε να επικρατήσει του Ολυμπιακού με 56-55. Jasmine Jones, το πολυβόλο της Ελένης Καπογιάννη, σταμάτησε στους 18 πόντους. Από εκεί και πέρα double για την Courtney Reigns που είχε 12 πόντους και 11 rebound.